καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο. Μετά από πάρα πολύ καιρό κάνω βίντεο. Είμαι με τον ξάδερφό μου, τον Γιώργο τον Γιώργο σήμερα και θα δοκιμάσουμε κάποια επικίνδυνα σνακ. Να σας πει κάποια πράγματα ο Γιώργος για αυτά. Έχει 100 θερμίδες το ένα. Αν φας πάνω από 5 μπορεί να σου κάψει τη γλώσσα λίγο, δηλαδή μπορεί λίγο να σου μπει λίγο η γλώσσα πιο μέσα και δεν έχει καθόλου πρωτεΐνη. Και πάμε να το δοκιμάσουμε. Έπαιζε κάτι τώρα. Σιγά μην φαίνεται καλό μας. Πάμε να το δοκιμάσουμε λοιπόν. Warheads Cubes. Μπορεί να αυτά εδώ. Παιδιά έχει άπειρα μέσα. Θα φάμε ένα ο καθένας γιατί μπορεί. Και πάμε να τα ανοίξουμε. Να δοκιμάσουμε. Θα μας βοηθήσουν λίγο εδώ οι γονείς που είναι πιο δυνατοί από εμάς. Αυτά δεν ξέρω, δεν τα έχω ξαναδοκιμάσει ποτέ. Ελπίζω να είναι ωραία. Δοκίμασε πρώτος Γιώργο. Είναι ξυλινά. Πάμε να δοκιμάσουμε και εμείς το καλή. Είναι πάρα πολύ ψηλά. Πιστεύω το πλέ δεν είναι και τόσο. Πόσο βάζει Γιώργο? Ένα 5. 5 σαν 1. Δεν έχει πολύ. Εγώ ένα 4 γιατί είναι πάρα πολύ ψηλό. Ένα για το καλό που κάνει. Γεια σας!